Αγαπητοί φίλοι μου, καλώς ήλθατε. Στο βίντεο που ακολουθεί θα παρακολουθήσετε τον Ρόμπερτ Μάρσαλ να αφηγείται την εμπειρία του κοντά στο θάνατο, όπως τη διηγήθηκε σε πολλά διάσημα κανάλια του YouTube που ασχολούνται και αναλύουν το συγκεκριμένο θέμα. Περιγράφει λεπτομερώς το τριήμερο κόμμα του και την επακόλουθη επιστροφή του στη ζωή στις 17 Μαΐου 2017. Εδώ, ο Ρόμπερτ μας περιγράφει το χρόνο του στον Παράδεισο, τις συζητήσεις του με τον Ιησού, τη συνάντηση που είχε με τον πατέρα του και τα κατοικίδια του, καθώς και όσα έμαθε για τη βίβλο, τους νέους ουρανούς και τη γη. Παρά το γεγονός ότι ήταν εγκεφαλικά νεκρός για 90 λεπτά, ο Ρόμπερτ ανάρρωσε ως εκ θαύματος, έχοντας τώρα εγκέφαλο και σώμα, που δεν έφεραν πλέον τις θανατηφόρες βλάβες που τον είχαν οδηγήσει στο κόμμα. Η συνέντευξη του Ρόμπερτ Μάρσαλ έχει μεταφερθεί στην ελληνική γλώσσα. Ο αφηγητής μας διηγείται την ιστορία του Ρόμπερτ στα ελληνικά, προκειμένου να γίνει κατανοητή από όλους τους Έλληνες θεατές. Σας ευχαριστούμε πολύ για την υποστήριξη και σας ευχόμαστε καλή θέαση. Λοιπόν, στην ουσία, έχω πεθάνει 3 φορές. Διαδοχικά. Την πρώτη φορά που πέθανα, ήμουν στον Παράδεισο για 15 λεπτά. Ουσιαστικά, προσπαθήσαμε με τη σύζυγό μου να εξισώσουμε αυτά τα 15 λεπτά χρόνου. Δηλαδή προσπαθήσαμε να το εξισώσουμε αυτό με βάση το πόσο καιρό ήμουν χωρίς καρδιακό παλμό, χωρίς μηχανική υποστήριξη, χωρίς τίποτα, χωρίς ερέθισμα από κάτι, σύμφωνα πάντα με τα ιατρικά αρχεία. Οπότε όταν έφυγα από το σώμα μου, θυμάμαι να αιωρούμε πάνω από αυτό και να κοιτάζω κάτω και να λέω «Ουάου». Παρακολουθούσα όλες τις νοσοκόμες και τους γιατρούς, καθώς βρίσκονταν γύρω από το χειρουργικό τραπέζι. Έσπροχναν κάτι μέσα και μου έσπαγαν τα πλευρά, φυσικά κάνοντας κάρπα, προσπαθώντας να βάλουν την καρδιά μου σε λειτουργία. Σε αυτή την αόρατη κατάσταση που βρισκόμουν, αποφάσισα να βγω στο διάδρομο και είδα τη γυναίκα μου να κλαίει. Ήταν απλώς ιστερική, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Και κυριολεκτικά, υπήρχαν λακκούβες από δάκρυα στο πάτωμα. Σε εκείνο το σημείο, ήξερα ότι κάτι δεν είναι φυσιολογικό εδώ. Ναι, δεν είμαι με το σώμα μου. Άρα ήμουν νεκρός. Σκεφτόμουν καθώς κοίταζα κάτω, ότι είναι εντελώς σουρεαλιστικό, αλλά δεν ήταν έτσι. Σκέφτηκα, τι συμβαίνει εδώ. Εννοώ πως δεν υπήρχε ούτε πόνος, ούτε συναίσθημα, τίποτα απολύτως. Απλώς παρακολουθούσα. Απλώς σε αυτό το σημείο, είναι σαν να αιωρείσαι και να παρακολουθείς. Ύστερα, ξαναβυθίστηκα σε αυτή τη κατάσταση. Αυτό δεν κράτησε για μεγάλο χρονικό διάστημα. Περίπου, ξέρετε, 20-30 δευτερόλεπτα, πόσο χρόνο χρειάζεται για να κοιτάξω κάτω και να δω τι συμβαίνει. Μετά μέσα σε χρόνο 0, στεκόμουν στον Παράδεισο. Δεν είδα κάποια σύραγγα φωτός, ούτε πέρασα μέσα από κάποιο τούνελ. Τίποτα τέτοιο. Ήμουν απλώς στον Παράδεισο. Με ρωτούν συνεχώς πως μοιάζει ο Παράδεισος. Λοιπόν, θα σας πω. Θυμάμαι την αίσθηση ότι αμέσως μόλις βρέθηκα εκεί, μπορούσα να νιώσω, μπορούσα να μυρίσω, μπορούσα να ακούσω. Μπορούσα να κάνω τα πάντα. Στεκόμουν στην άκρη αυτού που αποκαλώ εσωτερική αυλή, αν θα μπορούσατε να το πείτε έτσι. Υπήρχαν δέντρα και θάμνοι. Ήταν όλα φυσικά. Στέκομαι λοιπόν εδώ και κοιτάζω τριγύρω και βλέπω τα δέντρα και τα λουλούδια και τα πάντα και είναι σαν να είναι απλά τεράστια και τόσο πανέμορφα και φωτεινά. Στο σπίτι μας είχαμε 43 βελανιδιές στην αυλή μας και οι βελανιδιές μας σε σύγκριση με τα δέντρα στον Παράδεισο είναι σαν μικρά κλαδιά που πεθαίνουν. Για τον Παράδεισο θα έλεγα πως μοιάζει με μια σύνθεση, έναν συνδυασμό τόσο όμορφο και ζωντανό. Και δεν είναι τρισδιάστατος, είναι σαν 1.000.000 διαστάσεων. Δηλαδή, είναι απλώς εκεί. Και τα λουλούδια και τα χρώματα που είδα είναι κυριολεκτικά απερίγραπτα.
Ένιωθα να μην μπορώ να απομακρυνθώ από κάτι τόσο όμορφο. Δεν υπάρχει απολύτως κανένας τρόπος να το περιγράψεις. Υπάρχουν χρώματα και δέντρα διαφορετικά που δεν έχουμε καν εδώ. Εκείνες τις στιγμές ένιωθα το πιο γαλήνιο, το πιο στοργικό συναίσθημα. Ήταν σαν να βρισκόμουν μέσα σε μια τεράστια αγκαλιά. Θέλω να πω, νιώθεις σαν να είσαι συνδεδεμένος με τα πάντα και όλα να σε γεμίζουν με αγάπη και γαλήνη. Και ανακάλυψα τι ήταν αυτό που προκαλεί αυτό το συναίσθημα. Θα σας εξηγήσω τι εννοώ. Στον Παράδεισο δεν υπάρχει ήλιος. Δεν υπάρχει νύχτα. Δεν υπάρχει μέρα. Είναι απλώς μέρα. Αλλά δεν υπάρχει ήλιος στον ουρανό. Ξέρετε, πάντα λέμε ότι ο Ιησούς είναι το φως του κόσμου. Αυτό είναι κυριολεκτικό. Το φως του φωτίζει όλο τον Παράδεισο. Και στο φως του Ιησού βρίσκεται η αγάπη του που φέρνει αυτό το γλυκό παρήγορο συναίσθημα που δημιουργεί τα πάντα και την αίσθηση ότι όλοι και όλα συνδέονται μέσω αυτής της αγάπης. Απλώς εσύ τη νιώθεις. Είναι απλώς μια γιγάντια αγκαλιά. Πριν συνεχίσουμε, θα πρέπει να πω ότι ήμουν χριστιανός πριν συμβεί η μεταθανάτια εμπειρία μου. Αλλά δεν ήμουν αυτό που θα έλεγε κανείς, καλός χριστιανός. Στην εκκλησία πήγαινα Πάσχα, Χριστούγεννα, λίγο πολύ και αυτό ήταν όλο. Απλά δεν πήγαινα όσο συχνά έπρεπε. Ήξερα ότι αγαπούσα τον Ιησού και τον καταλάβαινα, αλλά δεν πήγαινα στην εκκλησία. Δεν έκανα τίποτα από αυτά. Δεν μελετούσα τη βίβλο. Στην πραγματικότητα, όταν πέθανα, δεν είχα καν δική μου βίβλο. Επίσης, δεν την είχα διαβάσει ποτέ. Ήξερα απλώς ότι είχα δεχθεί τον Κύριο. Αυτή ήταν μια απλή παρένθεση σχετικά με τα θρησκευτικά μου πιστεύω, που νομίζω ήταν απαραίτητο να αναφερθεί. Τώρα ας επιστρέψουμε στον Παράδεισο. Αφέθηκα να κοιτάζω τα δέντρα και τη ζωντάνια τους. Αλλά παρατηρώ πως υπάρχει κάτι μοναδικό στα δέντρα και τα φυτά στον Παράδεισο. Κάθε δέντρο, κάθε λουλούδι, κάθε φυτό εκπέμπει έναν μικρό μελωδικό τόνο ή βουητό. Και όλα αυτά μαζί συνδυάζουν τις μελωδίες του σε ένα τραγούδι που υμνεί τον Ιησού όλη μέρα. Ακούγεται βέβαια στο βάθος. Όχι σαν ένας δυνατός θόρυβος, αλλά αν σταματήσεις και αφουγκραστείς, μπορείς να το ακούσεις. Είναι εκεί. Δεν υπάρχει νεκρική σιωπή. Η μελωδία είναι εκεί και είναι συνεχόμενη, αέναη. Είναι το πιο όμορφο τραγούδι, ο πιο μελωδικός τόνος που θα μπορούσατε ποτέ να σκεφτείτε. Εκτός από αυτό, κάθε φυτό, κάθε λουλούδι, όλα εκπέμπουν ένα ξεχωριστό μικρό άρωμα που όταν συνδυάζεται στο σύνολο, θα έλεγα ότι δημιουργεί το πιο όμορφο άρωμα και μυρωδιά ενέργειας. Είναι σαν φρέσκος αέρας και οτιδήποτε άλλο μπορείς να φανταστείς. Δεν είναι δυνατό σαν άρωμα ή κάτι τέτοιο. Είναι απλώς η πιο απίστευτη μυρωδιά φρέσκου αέρα. Βέβαια θα μπορούσες να σταματήσεις και να πας σε μεμονωμένα φυτά και να τα κοιτάξεις και να τα μυρίσεις και σε κάθε ένα θα έβρισκες ένα διαφορετικό άρωμα που μπορούσες να ξεχωρίσεις. Αλλά όταν συνδυάζονται, ειδικά οι ξεχωριστές μελωδίες από κάθε φυτό ή δέντρο, τότε ο συνδυασμός είναι που κάνει αυτό το όμορφο πράγμα κυριολεκτικά ανεπανάληπτο, δοξάζοντας τον Ιησού όλη μέρα. Δηλαδή ακούμε πάντα ότι όλα στον Παράδεισο δοξάζουν τον Ιησού όλη μέρα ή δοξάζουν τον Θεό όλη μέρα. Να είστε σίγουροι πως τα φυτά και όλα το κάνουν. Ήταν απλώς το πιο ωραίο πράγμα που έχω βιώσει ποτέ. Απόλυτα γαλήνιο, γεμάτο αγάπη και συναίσθημα. Όσο βρισκόμουν εκεί, δεν ένιωθα καθόλου πόνο. Δεν ένιωθα απλώς ζωντανός, αλλά ένιωθα μια ανεφορίων αγάπη, μια απερίγραπτη ζεστασιά, που απλώς είναι απίστευτη για τα ανθρώπινα δεδομένα. Και η ομορφιά των πάντων είναι αδύνατο να περιγραφτεί με λέξεις.
Τώρα βρισκόμουν δίπλα στο πηγάδι που υπήρχε εκεί έξω και κοίταζα την εσωτερική αυλή. Είδα πως υπήρχε ένα ποτάμι από καθαρό κρύο λευκό νερό που έτρεχε μέχρι πάνω σε κάτι που έμοιαζε με θρόνο. Και κατά μήκος του ποταμιού υπήρχαν παγκάκια με δέντρα και λουλούδια στην άκρη του. Εκεί υπήρχαν τεράστιες επαύλεις, διάφορα αρχοντικά θα έλεγα, που όλα διέθεταν αρχιτεκτονικά σχεδιασμένους κήπους μπροστά τους και έμοιαζαν υπέροχα. Ήταν όλα περίτεχνα, κομψά, πανέμορφα και όλα ήταν απολύτως τέλεια. Και μετά, θυμάμαι να κοιτάζω και να βλέπω μια φιγούρα που αναγνώρισα. Κοίταξα και ήταν στο βάθος. Ήταν εκεί απλώς φροντίζοντας τους θάμνους. Αυτή η φιγούρα ήταν ο μπαμπάς μου. Ο μπαμπάς μου πέθανε το 2011, στα 92 του από καρκίνο. Είχε καρκίνο και τον έτρωγε. Αλλά όταν τον είδα εκεί, τον αναγνώρισα ως τον πατέρα της νιώτης μου. Ήταν περίπου 35-36 ετών, άψογος στην υγεία του και ευτυχισμένος. Έτσι τον θυμόμουν από τότε που μεγάλωνα. Τον κοίταξα και δεν πίστευα στα μάτια μου. Ξέρετε, αντέδρασα έτσι λόγω συναισθηματικής υπερφόρτωσης. Εννοώ ότι ενώ είμαι σίγουρος ότι είμαι στον παράδεισο, εντούτοις ακόμα σκέφτομαι ότι ο μπαμπάς μου πέθανε από καρκίνο και δεν μπορώ να συνειδητοποιήσω αμέσως τη διαφορά. Όμως σταδιακά αντιλαμβάνομαι που βρίσκομαι και ότι εδώ δεν υπάρχει πόνος και γυρατιά. Αμέσως μετά θυμάμαι να πλησιάζω τον μπαμπά μου και να του λέω «Μπαμπά, εσύ είσαι?» Θα σας πω τι μου απάντησε, αλλά πριν πρέπει να κάνω μια μικρή παρένθεση για να καταλάβετε. Λοιπόν, εγώ και ο μπαμπάς μου είχαμε έναν μικρό κώδικα όσο μεγάλωνα. Όταν ήμουν στο στρατό, βρέθηκα σε κάποιες επισφαλείς και επικίνδυνες καταστάσεις. Θυμάμαι ότι με πυροβόλησαν και με τραυμάτισαν ή κάτι τέτοιο και ήμουν 3,5 χρόνια στο Βιετνάμ μόνος μου. Όταν γύρισα σπίτι, ο πατέρας μου μου είπε «Λοιπόν, πραγματικά τα κατάφερες, έτσι δεν είναι γέ μου?» Δεν είχα κάνει τίποτα, αλλά ήταν ο τρόπος του να φωτίσει τη δύσκολη κατάσταση. Αυτή η φράση ήταν ένας μικρός κώδικας μεταξύ μας. Όταν λοιπόν πλησίασα τον πατέρα μου στον παράδεισο, μου είπε ξανά αυτό που μου έλεγε όσο ζούσε «Πραγματικά τα κατάφερες, έτσι δεν είναι γέ μου?» Και ήταν σαν να με ενημέρωνε ότι πραγματικά αυτός είναι ο μπαμπάς μου. Τότε τον ρώτησα «Είμαι στον παράδεισο?» και εκείνος μου απάντησε με την εξής ερώτηση «Γιατί, εσύ που νομίζεις ότι βρίσκεσαι?» Και του είπα «Ναι, νομίζω ότι είμαι στον παράδεισο». Μιλήσαμε λίγο, ξέρετε, για πράγματα από το παρελθόν. Μετά θυμάμαι να κοιτάζω προς τα πάνω. Στο βάθος είδα ένα φως και μια σιλουέτα ενός άντρα που είχε μια παράξενη ομοιότητα στην εμφάνιση με αυτή του Ιησού. Οπότε στράφηκα ξανά στον πατέρα μου και τον ρώτησα «Ποιος είναι αυτός εκεί πέρα?» Και εκείνος μου απάντησε «Εσύ ποιος νομίζεις ότι είναι?» Τότε του είπα «Είναι ο Ιησούς». Και ο πατέρας μου είπε «Ναι, αυτός είναι». Τότε σκέφτηκα φωναχτά «Πώς μπορώ να του μιλήσω?» Ο πατέρας μου απάντησε «Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που κάνεις όταν πλησιάζεις τον Ιησού είναι το εξής. Ξεκινάς βάζοντας πρώτα το δεξί σου γόνατο στο έδαφος, μετά το αριστερό σου γόνατο και μετά απλώς περιμένεις. Αν υπάρχει μια συζήτηση που πρέπει να γίνει, θα τη ξεκινήσει αυτός. Μιλάμε λοιπόν λίγο ακόμα με τον πατέρα μου, αλλά μέσα μου θέλω να πάω στον Ιησού. Έτσι άρχισα να περπατάω και ήμουν γρήγορος. Όμως όσο γρήγορος ήμουν εκεί, άλλο τόσο γρήγορα επέστρεψα στο σώμα μου. Οι μεγαλογιατροί είχαν καταφέρει να βάλουν και πάλι την καρδιά μου σε κίνηση. Τη δεύτερη φορά που πέθανα και ξαναγύρισα στον παράδεισο, στάθηκα σε έναν βοσκότοπο, σε ένα χωράφι που ήταν απλά πανέμορφο. Είδα στο χωράφι να τρέχουν 2 άλογα και μαζί τους 3 μικρά κυνηγόσκυλα. Πανέμορφα ζώα. Τα κοιτάζω και καθώς πλησίαζαν,
αναγνώρισα τα δύο άλογα. Η γυναίκα μου και εγώ είχαμε άλογα. Το ένα ήταν ένα λευκό αραβικό άλογο και πολύ παιχνιδιάρικο σαν κλόουν. Νόμιζε ότι ήταν σκύλος και πηδούσε συνεχώς όπως κάνει ένα σκύλος. Το άλλο ήταν ένα buckskin quarter και ήταν πολύ χαριτωμένο και ευγενικό. Εντελώς διαφορετικές προσωπικότητες. Τα αναγνώρισα και αυτά με πλησίασαν, τρέχοντας προς το μέρος μου όλο χαρά. Αναγνώρισα και δύο από τα σκυλιά. Το τρίτο δεν το ήξερα. Αυτά που αναγνώρισα ήταν σκυλιά που είχαμε στο παρελθόν, αλλά είχαν πεθάνει λόγω γύρατος και αρρώστιας. Ήταν ο Φάτζ 1 και ο Φάτζ 2 που είχαμε. Ήταν τα σκυλιά μας. Ήταν και τα δύο εκεί. Το τρίτο σκυλί δεν το γνώρισα. Αργότερα έμαθα ότι αυτός ο τρίτος σκύλος ονομαζόταν Άννη και ήταν ο σκύλος που είχε η γυναίκα μου πριν καν τη γνωρίσω. Δεν γνώριζα τίποτα για την ύπαρξη αυτού του σκύλου. Δεν ήξερα ότι η γυναίκα μου το είχε ως νέα αυτό το σκυλί. Όταν διηγήθηκα το περιστατικό στη γυναίκα μου, εκείνη είπε «Περίμενε μισό λεπτό» και έβγαλε και μου έδειξε μια παλιά φωτογραφία του σκύλου. Τότε αναγνώρισα αμέσως το τρίτο σκυλί που συνάντησα στον Παράδεισο. Είμαι σίγουρος πως τα κατοικίδια μας που έχουν φύγει από τη ζωή βρίσκονται στον Παράδεισο. Τώρα, ένα άλλο πράγμα που ανακάλυψα στον Παράδεισο ήταν ότι όταν είσαι στον Παράδεισο μπορείς να επικοινωνήσεις με τα κατοικίδια σου. Δεν μιλάνε, αλλά ξέρεις τι λένε. Ξέρουν τι λες. Μπορούμε να επικοινωνήσουμε. Όμως η επικοινωνία με τα ζώα ήταν εντελώς διαφορετική από την επικοινωνία που είχα με τον πατέρα μου. Όταν μιλούσα με τον μπαμπά μου, μιλούσαμε ακριβώς όπως μιλάμε εδώ. Η επικοινωνία ήταν απόλυτα φυσική. Είχαμε και οι δυο μας φυσικό σώμα. Ήμουν εκεί. Είχα ένα τέλειο σώμα, ακριβώς σαν το τέλειο σώμα που είχε ο πατέρας μου. Μιλάγαμε ακριβώς όπως μιλάμε εδώ. Το ίδιο πράγμα και εκεί. Και τα ζώα ήταν εύρωστα και υγιή. Όλα είχαν φυσική υπόσταση, αλλά ήταν τέλεια. Εκείνη τη φορά ήμουν στον Παράδεισο για περίπου 17 λεπτά και απλώς απολάμβανα τον εαυτό μου και την ομορφιά γύρω μου. Απλώς ένιωθα αγάπη για όλα. Ξέρεις, δεν μπορείς να εξηγήσεις το συναίσθημα εκεί, τις μυρωδιές και τους ήχους και την ομορφιά των πάντων. Είναι απλώς μέσα σου και είσαι μέσα σε αυτά. Δεν είναι όμως μόνο η ομορφιά. Είναι το να είσαι συνδεδεμένος με όλη αυτή την ομορφιά. Είσαι συνδεδεμένος με όλα αυτά τα δέντρα, τα ζώα. Είσαι συνδεδεμένος με τα πάντα. Δεν ένιωσα ποτέ τόση αγάπη και σύνδεση με τον πατέρα μου στη ζωή μου, όσοι ένιωσα όταν ήμουν εκεί. Ούτε με τα άλογα, ούτε με τα σκυλιά. Είναι απλώς μια απόλυτη αγάπη, εκτίμηση και σύνδεση. Και είναι απόλυτη. Όμως αυτή η κατάσταση, ούτε αυτή τη φορά δεν κράτησε για πολύ. Οι γιατροί κατάφεραν να με επαναφέρουν και πάλι. Και όπως κάθομαι στον Παράδεισο συνεπαρμένος από αυτή την αίσθηση, ξαφνικά μέσα σε χρόνο 0 είμαι πίσω στο σώμα μου. Είμαι λοιπόν πίσω και έχω επίγνωση των πάντων, όλων όσων συμβαίνουν μέσα στο χειρουργείο. Ευτυχώς, σε αυτό το σημείο, δεν γύρισα πίσω για πολύ, γιατί πνίγηκα στο αίμα μου. Προφανώς, ακόμα δεν έπαιρνα οξυγόνο. Σε αυτό το σημείο, ήμουν χωρίς οξυγόνο για περίπου 35 λεπτά. Κανένας καρδιακός παλμός. Πεθαίνω ξανά. Γυρίζω πίσω στον Παράδεισο. Πέθανα για τρίτη φορά και επέστρεψα ξανά στον Παράδεισο. Όμως παρόλα αυτά, οι γιατροί συνέχισαν να δουλεύουν πάνω μου εδώ κάτω και να κάνουν ό,τι μπορούν για να σώσουν τη ζωή μου. Απλά συνέχισαν. Έπρεπε να καθαρίσουν τους πνευμονές μου. Έπρεπε να στραγγίσουν το αίμα. Τελικά στραγγίξανε όσο μπορούσαν και νομίζω ότι άνοιξαν μια τρύπα στο πλευρό μου για να το καταφέρουν αυτό. Ήμουν σε πολύ άσχημη κατάσταση. Φυσικά, είχα ήδη πεθάνει 2 φορές και οι γιατροί ήθελαν να παρατήσουν την προσπάθεια. Όμως η γυναίκα μου δεν συμφώνησε σε αυτό.
Επιπλέον, είχα μια διαθήκη που αναφέρει ότι αν σε βάλουν σε μηχανική υποστήριξη για οποιονδήποτε λόγο, δεν μπορούν να σε βγάλουν παρά εκτός από 14 ημέρες αργότερα, εφόσον δεν υπάρξει καλυτέρευση. Οπότε, συνέχισαν να προσπαθούν, αφού η γυναίκα μου δεν συμφωνούσε με κανέναν τρόπο, να με βγάλουν από το μηχάνημα. Θα πω μόνο ότι δεν θα μπορούσα να ζητήσω καλύτερη γυναίκα στη ζωή μου. Είναι η πιο γλυκιά, η πιο υπέροχη, η πιο απίστευτη γυναίκα που έχω γνωρίσει ποτέ. Αυτό που λέω το πιστεύω απόλυτα. Στην πραγματικότητα, η επιμονή της μου έσωσε τη ζωή. Λοιπόν, πέθανα και την τρίτη φορά. Επέστρεψα στον παράδεισο ξανά. Αυτή τη φορά, σκέφτομαι μέσα μου, ελπίζω να μην χρειαστεί να επιστρέψω ξανά. Ίσως καταφέρω να μείνω εδώ περισσότερο. Ή ακόμα και για πάντα. Τέλος πάντων, αυτή τη φορά στέκομαι στο τέλος της αυλής και μυρίζω την οικία μυρωδιά και γαλήνη. Τη μυρωδιά από την πρώτη φορά. Καθώς κοιτούσα γύρω μου, ακριβώς εκεί κάτω, είδα τη μαμά μου στο βάθος. Δεν πήγα ποτέ να της μιλήσω. Ο μπαμπάς μου ήταν ο μόνος με τον οποίο μίλησα. Τώρα απλώς στέκομαι εκεί και κοιτάζω και σκέφτομαι, αυτό είναι πολύ καλύτερο από το να ζήσω στη γη. Είναι πραγματικά υπέροχο. Καθόλου πόνος, μόνο γαλήνη, αγάπη, ειρήνη, η μυρωδιά, τα δέντρα, η οικία αγκαλιά του να νιώθεις, επιτέλους είμαι σπίτι. Όσο σκεφτόμουν αυτά, είδα στο βάθος και πάλι τη σιλουέτα του Ιησού. Τότε το αποφάσισα. Θα του μιλήσω. Θα προσπαθήσω να μιλήσω στον Ιησού. Και θα το κάνω τώρα. Περπάτησα προς το μέρος του και καθώς πλησίαζα, ανακάλυψα ότι ο μπαμπάς μου έκανε λάθος. Μου είχε πει, πριν μιλήσεις στον Ιησού, ξεκίνα βάζοντας το δεξί σου γόνατο στο έδαφος και μετά το αριστερό. Όμως έκανε λάθος. Δεν ξεκίνησα με τον τρόπο που μου είχε υποδείξει ο πατέρας μου. Απλώς έπεσα με όλο μου το σώμα, με το πρόσωπο πάνω στο έδαφος και έκλαιγα σαν μωρό. Δεν ήταν δάκρυα θλίψης, αλλά δάκρυα χαράς και ταπεινότητας. Είμαι λοιπόν ξαπλωμένος μπροστά στον Κύριο, τον δημιουργό ολόκληρου του σύμπαντος. Είμαι μπροστά του και ξέρω ότι είμαι στον παράδεισο τώρα. Τότε εκείνος έσκυψε προς το μέρος μου και μου άπλωσε το χέρι του. Απλώς έπιασε το χέρι μου και έμεινε εκεί. Με βοήθησε να σηκωθώ. Σκούπισε τα δάκρυά μου και μου είπε, όλα θα πάνε καλά. Ας περπατήσουμε και ας μιλήσουμε. Το πρώτο πράγμα που βγήκε από το στόμα μου να πω στον Ιησού ήταν το εξής. Μπορώ να γυρίσω πίσω? Θεέ μου, τι εγωισμός. Θα έπρεπε να είναι οτιδήποτε άλλο, εκτός από αυτό, αλλά δεν ήταν. Ύστερα αναρωτιόμουν, για ποιο λόγο είπα κάτι τέτοιο. Όμως μέσα μου, εκείνη τη στιγμή, ένιωθα ότι πρέπει να γυρίσω πίσω για τη γυναίκα μου. Επειδή θυμόμουν την αγωνία που ζούσε λόγω της κατάστασής μου και μπορούσα να νιώσω κάθε σπιθαμή του πόνου της, κάθε στιγμή που περνούσε. Δεν ήμουν ακόμα μόνιμος κάτοικος στον παράδεισο. Η μνήμη μου ήταν ακόμα πολύ έντονη σχετικά με τη γυναίκα μου και όσα συνέβαιναν κάτω στη γη. Ήξερα ότι έπρεπε να το κάνω. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Οπότε, ρώτησα τον Ιησού αν μπορούσα να γυρίσω πίσω. Δεν απάντησε. Έτσι, αρχίσαμε να περπατάμε και ξέρω ότι δεν υπάρχει χρόνο στον παράδεισο όπως τον αντιλαμβανόμαστε εδώ στη γη. Θέλω να το τονίσω αυτό και τη χρονική περίοδο που τη χρησιμοποιώ για να περιγράψω όσο μπορώ το διάστημα που απουσίαζα από το σώμα μου και ήμουν χωρίς καρδιακό παλμό και χωρίς οξυγόνο. Αυτό ισοδυναμεί με θάνατο εδώ. Έχω ελέγξει τις ιατρικές σημειώσεις και κατέγραψαν τα πάντα. Καρδιακή ανακοπή, επαναφορά, καρδιακή ανακοπή, επαναφορά, καρδιακή ανακοπή, επαναφορά, χωρίς οξυγόνο κτλ. Υπάρχουν όλα στον ιατρικό μου φάκελο. Περπατάμε λοιπόν με τον Ιησού στον παράδεισο. Δεν μπορείτε καν να φανταστείτε πόσο όμορφος είναι ο παράδεισος. Οι μυρωδιές, οι χαρές,
η αγάπη που νιώθεις. Και περπατάω με τον Ιησού χέρι-χέρι. Και καθώς περπατούσαμε, ταυτόχρονα μιλούσαμε. Φυσικά, ο Ιησούς μιλούσε κυρίως. Με δίδασκε. Με δίδασκε για τη βίβλο. Μοιράστηκε μαζί μου πράγματα. Τελικά φτάσαμε μπροστά σε ένα αρχοντικό. Αυτό θα ήταν το σπίτι μου, όταν κάποια στιγμή θα γινόμουν μόνιμος κάτοικος στον Παράδεισο. Με πήγε εκεί για να μου το δείξει. Θυμάμαι πως περπατήσαμε για 43 ώρες και 28 λεπτά, συνεχόμενα. Ούτε μια στάση, ούτε ξεκούραση, ούτε ύπνος. Απλώς με δίδασκε συνεχώς. Με δίδαξε για τη βίβλο, για τις διάφορες θρησκείες, πως προέκυψαν οι θρησκείες όλες, ξέρετε, τα πάντα. Με δίδαξε τι πραγματικά είναι η σωτηρία λόγω πίστης. Τα πάντα. Και θυμάμαι να αναρωτιέμαι, για ποιο λόγο με διδάσκει τόσα πολλά από τη στιγμή που βρίσκομαι ήδη στον Παράδεισο? Το έκανε επειδή ήξερε αυτό που εγώ δεν ήξερα. Ότι δηλαδή δεν επρόκειτο να μείνω. Επρόκειτο να επιστρέψω. Συνεχίσαμε λοιπόν να περπατάμε, να με διδάσκει και να μαθαίνω, ώσπου γυρίσαμε και πάλι πίσω στην εσωτερική αυλή. Όλα ήταν φυσικά. Δεν ήταν πνευματική κατάσταση αυτό που βίωσα. Ήταν σωματική. Σίγουρα. Όπως όταν ήμουν ξαπλωμένος στο έδαφος και άπλωσε το χέρι του και με σήκωσε. Ήταν σωματική κατάσταση. Μιλούσαμε. Δεν ήταν όνειρο. Δεν ήταν όραμα. Είχα πάει πραγματικά στον Παράδεισο. Ο Ιησούς μου έδειξε πως θα μοιάζουν τα σπίτια μας εκεί και που θα είναι. Και μου εξήγησε για τους νέους ουρανούς και τη νέα γη. Ύστερα καθίσαμε σε ένα παγκάκι κάτω από το θόλο του ουρανού και τον ίσκιο των δέντρων. Ήταν τόσο γαλήνια, τόσο αληθινά. Δεν μπορείς καν να φανταστείς πόσο όμορφο ήταν. Κάθομαι λοιπόν σε ένα παγκάκι δίπλα στον Ιησού, δίπλα στο Θεό. Και αυτός ξεκίνησε τη συζήτηση. Είπε, όταν πρωτοήρθες μπροστά μου, με ρώτησες αν μπορούσες να γυρίσεις πίσω. Τότε σκέφτηκα μέσα μου, όντως με άκουσε. Συνέχισε να μου μιλάει και είπε, το σώμα σου έχει καταστραφεί. Όχι μόνο έχει καταστραφεί ο εγκέφαλός σου, αλλά και το σώμα σου. Όταν το σώμα δεν έχει οξυγόνο, τρώει τους μύες. Τρώει τα πάντα. Έχει καταστραφεί. Έτσι δεν θα μπορούσα να σε στείλω πίσω, γιατί ακόμα κι αν σε έστελνα πίσω στο σώμα σου, ακόμα κι αν επιβίωνες, δεν θα ήσουν αυτάρκης μέσα σε αυτό το φυσικό σώμα. Σε αυτή την κατάσταση που βρίσκεται το σώμα σου, δεν θα μπορέσεις ποτέ να παρηγορήσεις ή να βοηθήσεις κανέναν. Απλώς θα συγκρατήσει μέχρι να σε φέρω πίσω εδώ πάνω, ούτως ή άλλως. Άρα, δεν μπορώ και δεν θα σε έστελνα πίσω. Και αμέσως συνέχισε λέγοντας, ωστόσο, θα μπορούσα και θα σε έστελνα πίσω με κάποιες προϋποθέσεις. Πρώτα, θα σε στείλω πίσω με ένα θαύμα που κανείς δεν θα μπορούσε ποτέ να αρνηθεί. Ούτε οι γιατροί, ούτε οι νοσοκόμες, ούτε οι επιστήμονες. Κανείς δεν θα μπορέσει ποτέ να αρνηθεί ότι εγώ είμαι ο Θεός. Είμαι αυτός που μιλάει και ότι εγώ το έκανα αυτό. Και ότι δεν υπάρχει αμφιβολία ότι είμαι ζωντανός. Ότι είμαι αληθινός. Να είσαι σίγουρος πως δεν θα μπορέσουν ποτέ να το αμφισβητήσουν αυτό. Θα μπορούσαν να αμφισβητήσουν αν μιλήσαμε ή όχι και αν όσα έμαθες είναι από μένα. Όταν όμως δουν το θαύμα, θα καταλάβουν και θα παραδεχθούν πως δεν θα είχε κανένα νόημα να γυρίσεις στη ζωή και να πεις κάτι που δεν ήταν αλήθεια. Δεν θα το επέτρεπα αυτό. Όμως το θαύμα θα τους αποδείξει πως πρόκειται για Θεού έργο και έτσι δεν θα μπορούν να το αρνηθούν και θα ακούσουν τι έχεις να πεις. Και μετά είπε, τώρα θα σε στείλω πίσω, σαν να μην είχες πεθάνει ποτέ. Σαν να μην είχες ποτέ τίποτα κακό σε όλη σου τη ζωή. Πρώτα θα σε αποκαταστήσω και θα σου δώσω ένα νέο εγκέφαλο. Θα αποκαταστήσω ολόκληρη τη μνήμη σου
από ολόκληρη τη ζωή σου, όσοι θα μπορούσες ποτέ να ανακαλέσεις. Θα σου δώσω και πλήρη μνήμη όλων όσων έμαθες, βίωσες και διδάχτηκες, όσο ήσουν εδώ στον παράδεισο μαζί μου. Τώρα έχεις πλήρη μνήμη και μπορείς να ανακαλέσεις όλα αυτά. Θα αποκαταστήσω την καρδιά σου, το σηκώτη σου, τα νεφρά σου. Σου έδωσα τα πάντα καινούρια και θα είναι σαν να μην είχες πεθάνει ποτέ. Σαν να μην είχε συμβεί ποτέ τίποτα. Το σώμα σου θα αναρρώσει πλήρως και ο εγκέφαλός σου θα είναι άθικτος, τέλειος. Και πράγματι, το σώμα μου χρειάστηκε ελάχιστο χρόνο για να αναρρώσει πλήρως και όχι όπως γίνεται συνήθως σε τέτοιες σοβαρές περιπτώσεις. Η ανάρρωση ήταν καταπληκτική. Η καρδιά μου, οι νέοι πνευμονές μου, όλα ήταν καλά. Όταν επέστρεψα, είχα μια νέα καρδιά και όλα ήταν ολοκαίνουρια. Λοιπόν στεκόμαστε εκεί και μετά λέει, τώρα είναι τα πάντα καινούρια, σαν να μην είχες πεθάνει ποτέ. Θα σε προστάξω λοιπόν, να μοιραστείς όλα όσα σε δίδαξα, όλα όσα έμαθες, όλα όσα βίωσες στον παράδεισο, συμπεριλαμβανομένου του τρόπου που πέθανες, γιατί πέθανες, τι σου συνέβη, καθώς και το θαύμα που έκανα για να σε επαναφέρω. Θα το μοιραστείς αυτό με οποιονδήποτε, οπουδήποτε, οποτεδήποτε, σε όσους περισσότερους ανθρώπους μπορείς. Θα απαντήσεις επίσης σε ερωτήσεις από οποιονδήποτε, οπουδήποτε, οποτεδήποτε το θέτω μπροστά σου. Θα είμαι μαζί σου με το πνεύμα της αλήθειας και θα δίνεις απαντήσεις βάσει όσων σε δίδαξα. Να γνωρίζεις πως έχεις δύο επιλογές. Αν επιλέξεις να γυρίσεις πίσω, θα βιώσεις κάθε είδους πόνο όταν μπεις στο σώμα σου. Βέβαια, οι γιατροί θα σου δώσουν αναισθησία, όμως παρόλα αυτά, θα εξακολουθείς να νιώθεις τον πόνο. Και αν επιβιώσεις από αυτό, τότε θα αναρρώσεις πλήρως και θα εκτελέσεις την αποστολή μου. Και συνέχισε λέγοντας, αν μείνεις, αν επιλέξεις να μείνεις, είναι στο χέρι σου. Μπορείς να μείνεις και θα είσαι εδώ στον παράδεισο και θα είσαι καλά. Δεν θα θυμάσαι τη γυναίκα σου και δεν θα έχεις καμία δυνατότητα να την παρηγορήσεις ή να κάνεις οτιδήποτε μέχρι να έρθει και εκείνη εδώ. Αν όμως επιλέξεις να γυρίσεις πίσω, θα πρέπει να βιώσεις και να εκπληρώσεις όλα όσα σου είπα και θα πρέπει να μοιραστείς το λόγο μου όπως σου έχω πει. Η επιλογή είναι δική σου. Όμως πριν επιλέξεις, κατάλαβε ότι πρέπει να ψάξεις την καρδιά σου και στο μυαλό σου και να βεβαιωθείς ότι η επιλογή σου πηγάζει από τους σωστούς λόγους και ότι προέρχεται από μια αγάπη εντελώς καθαρή και όχι εγωιστική. Την επόμενη στιγμή αναλογίστηκα γρήγορα πώς θα ήταν αν παρέμενα με τον Ιησού στον παράδεισο, όπου αυτό το είδος ειρήνης και αγάπης που υπήρχε εκεί μπορούμε μόνο να το φανταστούμε. Κι άλλο τόσο γρήγορα, το επόμενο κλάσμα του δευτερολέπτου, ένιωσα να επιστρέφω και να μπαίνω πάλι μέσα στο σώμα μου. Και αυτό πραγματικά δεν ήταν καθόλου ευχάριστο.